Γιώργο, με τα ακουστικά βρεκοέως μου ακούω δυνατά, όμως δεν μου είναι ξεκάθαρη ομιλία. Τι να κάνω? Αυτό είναι ίσως το σημαντικότερο πρόβλημα που αντιμετωπίζουν οι χρήστες των ακουστικών βαρικοείας. Επηρεάζεται η επικοινωνία του ατόμου, η οποία ήταν κρίσιμος παράγοντας στην αρχική του επιλογή για εφαρμογή ακουστικών βαρικοείας. Κοινώς δεν επικοινωνούσε σωστά, έκανε κάτι γι' αυτό, προχώρησε σε εφαρμογή ακουστικών βαρικοείας και συνεχίζει να αντιμετωπίζει πρόβλημα. Ξεκινώντας, θα ήθελα να αναφέρουμε τη βασική λειτουργία των ακουστικών βαρικοείας. Τι κάνουν δηλαδή? Τα ακουστικά βαρικοείας ενισχύουν ανάλογα τους ήχους του περιβάλλοντος, ώστε να γίνονται αντιληπτοί από το άτομο με απώλεια ακοής. Για να το κάνουν αυτό, βασίζονται στο τονικό ακόγραμμα, το οποίο παρουσιάζει μια σειρά από τόνους στο εξεταζόμενο άτομο και καταγράφει την ελάχιστη ένταση στην οποία οι τόνοι αυτοί γίνονται αντιληπτοί κατά συχνότητα. Τα ακουστικά βαρικοείας όμως προσφέρουν και πάρα πολλές λειτουργίες, οι οποίες μπορούν να βελτιώσουν την κατανόηση της ομιλίας. Μερικές από αυτές είναι η μείωση του θορύβου και ενίσχυση της ομιλίας, το κλείδωμα των μικροφώνων των ακουστικών να ακολουθούν μια πηγή ομιλίας, ένα συνομιλητή, για την καλύτερη παρακολούθηση της ομιλίας, ή ακόμα και η καλύτερη ανάλυση στην επεξεργασία ήχου με τα περισσότερα κανάλια. Το πώς και ποιες από αυτές τις τεχνολογίες έχουν τα ακουστικά βαρικοείας μας ορίζονται στα επίπεδα τεχνολογίας. Για να μπορέσει ο επαγγελματίας ακοής να προτείνει το κατάλληλο επίπεδο για το χρήστη, θα πρέπει να γνωρίζει εκτός από την ουδό ακοής του, η οποία προκύπτει από το τονικό ακόγραμμα, και το επίπεδο στο οποίο βρίσκεται η κατανόηση της ομιλίας. Εάν το μόνο κριτήριο που χρησιμοποιηθεί για την επιλογή επίπεδου τεχνολογίας είναι το τονικό ακόγραμμα, τότε δεν μπορούμε να διασφαλίσουμε την καλή κατανόηση της ομιλίας. Είναι απαραίτητο λοιπόν να γίνει ομιλητική ακομετρία, η οποία μετράει το επίπεδο της κατανόησης της ομιλίας, δηλαδή την ελάχιστη ένταση στην οποία γίνεται αντιληπτή και η ομιλία εκτός από τους ήχους. Άρα λοιπόν, στην αρχική αξιολόγηση ακοής είναι απαραίτητο εκτός από το τονικό ακόγραμμα να γίνεται και ομιλητική ακομετρία. Με αυτόν τον τρόπο, ο επαγγελματίας ακοής είναι σίγουρος ότι μπορεί να προσφέρει ένα βέλτιστο και καλό αποτέλεσμα τόσο στην ακοή όσο και στην κατανόηση της ομιλίας.